Μου άρεσε πάρα πολύ η επιλογή που έκανε στο προηγούμενο live. Φοβήθηκα να σου πω την αλήθεια, γιατί ξέρεις, αυτός είναι πάριος τώρα, έτσι. Μιλάμε για τη μεγαλύτερη φωνή στην Ελλάδα, ίσως. Αλλά το κάνεις δικό σου το τραγούδι και έχεις μια εντελώς διαφορετική χρειά. Το χάρηκα πάρα πολύ το προηγούμενο live και είπα ένα τραγούδι που μου άρεσε πάρα πολύ. Και από ό,τι φάνηκε, άρεσε και στον κόσμο και στους κριτές. Πρέπει να το κάνεις και σε αυτό το τραγούδι. Θα σου δώσω τώρα. Θες να το βάλω μέσα να φανεί ότι το βγάζω, περίμενε. Πιστεύω πως είναι η καλύτερη επιλογή που θα μπορούσε να κάνει ο Χρήστος Μάστορας για μένα. Εντάξει. Κομματάρα. Από τα αγαπημένα τραγούδια. Πού να εξηγώ. Είναι ένα από τα κομμάτια που πραγματικά δίνω πολύ ψυχή. Πού να εξηγώ τι κατά βάθος είμαι εγώ. Αυτό το τραγούδι είναι 100% συναίσθημα. Αν μπορέσει ο Γιάννης και κοιτάξει βαθιά μέσα του και προσπαθήσει να δείξει αυτόν τον απελπισμένο άνθρωπο που λέει πού να εξηγήσω, σε ποιον να πω αυτό που έχω μέσα μου και δεν μπορώ, τότε νομίζω θα καταφέρει το απόλυτο. Στην αρχή κάνε λίγο οικονομία στα γυρίσματα και δώσε περισσότερη έμφαση στο χρώμα της φωνής σου. Στο πώς θα εναλλάσσεται, ας πούμε, η δυνατή σου φωνή με την πιο αισθαντική. Είναι ένα δύσκολο κομμάτι, έχει αρκετά γυρίσματα. Θέλει σίγουρα να δώσω το 100% του εαυτού μου. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό. Τρελαίνομαι για αυτό το λιγμό που βγάζει στο ρεφρέν. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό. Το έχεις πολύ. Λέμε τώρα που το πακέλας. Το αγαπάς πολύ αυτό το τραγούδι. Το να ακούω ότι το τραγούδι είναι πάνω μου με τιμάει πολύ, αλλά με γεμίζει επίσης με ευθύνες και με κάνει να θέλω να φανώ αντάξιος. Γιάννη, δεν φοβάμαι τίποτα. Θα ήθελα να μην κάτσω στην καυτή καρέκλα του Rising Star. Μακάρι να αγαπήσει ο κόσμος την ερμηνεία μου και να καταφέρω να συγκεντρώσω ένα υψηλό ποσοστό ώστε να συνεχίσω. Σκοτεινός, η ζωή του καθενός. Πες μου αν είμαι ζωντανός. Δώσε μου φωτιά, κάτσε κόντρα στο νοτιά. Μη το ψάχνεις άλλο πια. Είχα ένα φίλο που τρελάθηκε, έκαψε τις μνήμες του και χαθήκε. Είχε μια αγάπη, μια οφθάλμα πάτη, τίποτα δεν έχει τώρα πια. Πού να εξηγώ τι κατά βάθος είμαι εγώ. Ποιος είναι άνθρωπος να του μιλήσω εγώ. Πού
λες μα είμαι ζωντανός. Θέλω να καταλάβετε ότι αυτό εδώ το παιδί είναι 16 χρονών και πάει Δευτέρα Λυκείου. Να τα λέμε αυτά. Γιατί πραγματικά πρέπει να υποκλεινόμαστε στο θείο δώρο, αυτό που λέμε ταλέντο σε κάποιους ανθρώπους. Έσπασε το προηγούμενο ρεκόρ, έκανε το απόλυτο ρεκόρ της βραδιάς ο Γιάννης Τσαρθόπουλος με 94%. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όλους. Μπράβο. Μπράβο Γιάννη. Μπράβο. Έλα, Χρήστο, τι να πεις τώρα. Γιάννη, είναι ξεκάθαρα τύχη το ότι βρίσκεσαι στην ομάδα μου. Ξεκάθαρα τύχη και είναι τεράστια τιμή μου που είσαι εδώ και δουλεύουμε μαζί. Δεν το πιστεύω. Αυτό που άκουσα σήμερα δεν μπορώ να το πιστέψω. Ήσουν απίστευτος. Δώστε του ένα χειροκρότημα. Λοιπόν, θα στεναχωρηθώ πάρα πολύ αν δεν σε δώσω τον τελικό. Δεν νομίζω να συμβεί. Αλλά θα στεναχωρηθώ πάρα πολύ αν δεν σε δώσω τον τελικό, γιατί σου αξίζει. Σου αξίζουν όλα. Ευχαριστώ. Γιάννη. Θέλω να πω ότι και αυτό το τραγούδι, γιατί μιλάω με τα παιδιά, ήταν δική του επιλογή. Το ζήτησε ο ίδιος δηλαδή. Το ζήτησε ο ίδιος. Συγχαρητήρια για την επιλογή σου. Μπράβο. Ήταν φοβερό. Έλα, Αντώνη. Τι γίνεται Γιαννάκη, εντάξει. Άρε παγάσα. Λοιπόν, εγώ κάθε φορά που βλέπω τον Γιάννη... Να ξέρεις, ο Γιάννης έχει στο κινητό του φόντο τον Αντώνη Ρέμο. Τι θα έχει. Τι να κάνουμε. Φαντάσου, εγώ έχω τον Χριστομάστορα φόντο, φαντάσου πώς πάει το πράγμα. Λοιπόν, Κοίτα, έτσι όπως πάει πάντως αυτός, σε μερικά χρόνια, δεν ξέρω σε πόσα, κάποιοι θα έχουν φόντο το Γιάννη Ξαρθόπουλο στο κινητό του. Μακάρι. Γιατί πάει με φόρα. Μακάρι αν δεν βιαστεί, Εννοείται, κάνει χαμηλά η μπάλα που λες. Και με ηρεμία, με ψυχραιμία διαχειριστεί όλο αυτό που θα του συμβεί και του συμβαίνει και θα του συμβεί από εδώ και πέρα, έχει μεγάλες πιθανότητες να ζήσει και αυτό στο όνειρό του κάποια στιγμή. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι κάθε φορά που βλέπω τον Γιάννη που ετοιμάζεται, είναι σαν να είναι ένας warrior, σαν να είναι έτοιμος να βγει. Έτσι δεν βλέπεις. Πριν έλεγες για τη Σύνθια που είπα ένα amazing και που είπες και το warrior τώρα. Warrior, ρε παιδί μου, είναι έτοιμος. Μαχητής. Δεν του έρχεται, είναι μετά από τόσα χρόνια στο εξωτερικό. Στο Σικάγκο τόσο καιρό. Γιάννη, είσαι πολύ καλός. Μπράβο Γιάννη, για άλλη μια φορά μας εξέπληξες. Εγώ του είπα του Χριστού, του είπα ότι το φοβήθηκα το τραγούδι να είμαι ειλικρινής, γιατί με αυτό το τραγούδι έβγαινε ο Αντώνης ο Βαρδής, έτσι, έβγαινε με αυτό το τραγούδι, άνοιγε το πρόγραμμα του και είναι δύσκολο τραγούδι, πολύ δύσκολο πώς θα το μεταδώσεις, πώς θα φτάσει. Και σε αυτό, ρε Γιάννη, δεν έχεις κανένα πρόβλημα. Φτάνεις κατευθείαν με το που τραγουδάς, μας φτάνεις όλους κατευθείαν. Μπράβο, ρε Γιάννη, Μπράβο. Για άλλη μια φορά, μπράβο. Μου στείλανε μήνυμα, Δέσποινα, πριν το λόγο. Τώρα που ήμουν μέσα, μου στείλανε μήνυμα, γιατί μπαίνω και εγώ στα social, μου λέει, σαν να ακούμε CD είναι. Λέει, μα είναι λέει ηχογραφημένο το τραγούδι. Μου στείλαν, είναι ηχογραφημένο. Ναι, όχι. ναι, Ζωντανά τραγουδάνε. Όλοι εδώ τραγουδάνε ζωντανά, είναι ζωντανή η ορκήστρα, δεν είναι. Νομίζαν ο κόσμος τόσο καλά που τραγούδισε προφανώς, που είναι ότι ήταν ηχογραφημένο. Το μόνο Γιάννη, show. σε ακούς όλα τα live. Λοιπόν, έχεις μια θαμπάδα στη φωνή σου, ειδικά στις χαμηλές, πραγματικά,
η οποία λίγο ηλικία, είναι σου, πολύ είναι χαρακτηριστική. λίγο- Όχι, το κάνει τη φωνή του ξεχωριστή. Ναι, όχι αυτό όμως. Και Είναι, ιδιαίτερη. είναι και η ηλικία όμως αυτό που ακόμα με τις χαμηλές, έτσι όσο Ναι, μεγαλώνει δεν το λέω θα γίνει πιο... αρνητικά. Το κάνει, την κάνει εντελώς ξεχωριστή, τη χρειά σου. Επίσης, τόση ώρα σ' άκου, σκεφτόμουν τόσο να σου πω. Αυτό που με εντυπωσιάζει, ρε εσύ, Γιάννη, πραγματικά, είναι ότι με κάνεις και συναισθάνομαι κάθε φορά που σ' ακούω τις λέξεις τις οποίες ερμηνεύεις. Δηλαδή, είπες πριν και το έλεγα στον Κώστα, το ψυχούλα, πώς σου βγήκε από μέσα σου. Έτσι ακριβώς όπως βγαίνει με αυτό, όχι ψυχή, χρωματίζεις εντελώς με μια αλήθεια μοναδική αυτό που λες και με φτάνει στο σημείο να φεύγω από το τραγούδι και να σκέφτομαι τι μπορεί να έχει ζήσει αυτό το παιδί των 16 ετών πραγματικά για να μπορεί να ερμηνεύει με αυτόν τον τρόπο. Πραγματικά σου μιλάω. Γιατί το είπα και πριν, το λαϊκό τραγούδι δεν είναι όπως το pop. Το pop δεν... Το λαϊκό θέλει βιώματα για να βγάλει την αλήθεια του. Δεν είναι ακριβώς όπως το pop, έτσι. Και εσύ αυτό το πράγμα το κάνεις και μας το αποδεικτείς περίτερα να... Είμαι εντυπωσιασμένη. Οι γονείς σου είναι εκεί. Να το χαίρεστε. Να το χαίρεστε. Αγόρι μου, τι να πω. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλύτερα. Έλα Κώστα μου. Γιάννη, για πολλοστή φορά εξαιρετικός. Ένα ανήλικο παιδί που τραγουδάει ένα ενήλικο κομμάτι, συγκλονιστικά, πιο καλά από ενήλικες ίσως. Και δεν έχω άλλα να σου πω, δεν έχω να κάνω παρατηρήσεις. Μια ευχή θέλω να σου κάνω. Πραγματικά να βρεθούν άνθρωποι, δημιουργοί, συνθέτες, τυπουργοί, να μπορέσουν να γράψουν ωραία τραγούδια για σένα. Είτε βγεις νικητής είτε όχι στο παιχνίδι, αυτό δεν παίζει ρόλο. Να βρεθούν άνθρωποι να σου γράψουν τραγούδια καλά, όχι μόνο τώρα και μέσα στα χρόνια τα επόμενα, γιατί το άστρο σου είναι τεράστιο. Θα μπορέσει να κάνεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Γιάννη, επειδή ακούς εδώ σπουδαία λόγια από τους 4 πολύ σπουδαίους καλλιτέχνες που έχουμε εδώ στην κριτική μας επιτροπή, εσύ πας, βάλε το μικρόφωνο εδώ να σε ακούμε. Πας στο Μενίδη σχολείο. Στο Μενίδη. Σε ποιο σχολείο πας? Στο 7ο. Στο 7ο Μενιδίου. Να πούμε καλησπέρα στο Μενίδη και τα λοιπά που μας βλέπει. Ευχαριστώ πολύ την περιοχή. Τι σου λένε τώρα εκεί οι συμμαθητές σχολείου, τι σου λένε? Με υποστηρίζουν όλοι πολύ και χαίρονται πάρα πολύ για μένα. Πραγματικά. δεν Είναι συγκινημένοι πας γιατί είναι κανονικά. από την περιοχή τους και. Ναι. Οι Εντάξει, όσο να καθηγητές είναι, τι σου λένε? με βοηθάνε κιόλας. Σε βοηθάνε? Τι, Ναι. κάνουμε καμιά κοπάνα τώρα, τι κάνουμε? Όχι τώρα, δεν κάνουμε άλλο. Γιατί εντάξει, να πούμε ότι μερικές φορές πρέπει να είσαι εδώ, να προετοιμάζεσαι, να κάνουμε καμιά πρόβα παραπάνω. Αλλά μετά το σχολείο. Έχω κατανόηση Έρχομαι. όμως, έτσι. Ναι. Ωραία. Δώστε ένα μεγάλο χειροκρότημα στον Γιάννη Ξαρδόπουλο. ευχαριστώ πάρα, Θα τα πάρα, δούμε την πάρα επόμενη εβδομάδα. Να είστε καλά, Γιάννη.